Αναφορικά τώρα με τη στήριξη των τοπικών κοινωνιών, η κυβέρνηση προχωρά στις εξής ενέργειες. Πρώτον, στην παράταση έως 31/12/2020 των μειωμένων κατά 30% συντελεστών ΦΠΑ για τα νησιά Λέρο, Λέσβο, Κο, Σάμο και Χίο. Δεύτερον, στη βελτίωση των δομών υγείας, παιδείας, κοινής ωφέλειας και τουρισμού στις περιοχές που υποδέχονται μετανάστες και πρόσφυγες. Επίσης, η κυβέρνηση δεσμεύεται να αξιοποιήσει στο μέγιστο προς όφελος των τοπικών κοινωνιών τις κλειστές δομές και τα κέντρα υποδοχής και ταυτοποίησης όταν θα έχει ολοκληρωθεί η αντιμετώπιση του ζητήματος. Τρίτον, επίσης η κυβέρνηση δεσμεύεται να λάβει υπόψη την εντοπιότητα κατά τις αναγκαίες προσλήψεις στις κλειστές δομές και στα κέντρα υποδοχής και ταυτοποίησης. Τέταρτον, τέλος, κατά εντολή του Πρωθυπουργού, δημιουργείται ειδικό ταμείο που πριγκίζεται με 50 εκατομμύρια ευρώ για το 2020, το οποίο θα χρηματοδοτήσει το πρόγραμμα Αλληλεγγύη που θα υλοποιήσει το Υπουργείο Εσωτερικών για τη στήριξη των Δήμων που θα επιβαρυνθούν από τη φιλοξενία προσφύγων και μεταναστών. Δράση πρώτη. Ασυνόδευτα παιδιά. Σήμερα, την Παγκόσμια ημέρα για τα δικαιώματα του παιδιού, σας ανακοινώνουμε μία ειδική δράση. Καθορίζεται εθνικός συντονιστής μέσω της Προεδρίας της Κυβέρνησης σε συνεργασία με το Υπουργείο Εργασίας και το Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη. Σύντομα θα αναμένεται ανακοινώσεις από τον ίδιο τον κύριο Πρωθυπουργό. Δράση δεύτερη. Μη κυβερνητικές οργανώσεις. Καθορίζεται πλαίσιο υποχρεώσεών τους και συγκεκριμένα κριτήρια που απαιτείται να έχουν. Παραμονή και λειτουργία στη χώρα μόνο όσων πληρούν τις προϋποθέσεις. Δράση τρίτη. Άσυλο και επιστροφές. Η ψήφιση του νέου νόμου παρέχει το πλαίσιο που απαιτείται ώστε να επιταχυνθούν οι διαδικασίες και είτε να εγκριθεί το άσυλο είτε να επιστρέψουν όσοι δεν πληρούν τις προϋποθέσεις στη χώρα προέλευσης ή εισόδου.